Σταματάτε αγαπούλες μου. Ναι. Τελική απόφαση, έτσι. Ναι. Να σας πω τη σωστή απάντηση. Ναι. Η Γερμανία. Δεν πας, γιατί πρέπει να σταματήσουμε. Αυτή το κορίτσι, το λιάκι λύσαξε. Βέβαια, να σου πω κι εγώ στη θέση σου, άμα δεν ήταν κάποιος σίγουρος, το ίδιο θα έκανα, μην κατηγορούμε. Σου λέει κάλιο 5 και στο χέρι. Έτσι ναι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Μια χαρά. Οι γυναίκες κρατάνε την οικονομία δηλαδή. Εμείς την κρατάμε, ναι. Κράτα και τα 800, κορίτσι μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήτανε τέλεια. Να είστε καλά. Το ευχαριστήκαμε πάρα πολύ. Που σε γνώρισα. Και εγώ το ίδιο. Έλα, αγάπη μου, αγάπη μου. Γεια σου, μωρό μου γλυκό. Γεια σου, Σταθούλη. Να είστε καλά. Γεια σου, Κλάρα. Να περνάτε καλά. Καλό Να υπόλοιπο προσέχεσαι. λέγαμε για το γαμπρό που λέγαμε. Θα το δούμε το θέμα. Ανοιχτή πρόσκληση, Βίκη. Έτσι. Η γαμπρή της ευτυχίας. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία σαν εμπειρία και βγήκε καταπληκτική οδηγός. Και όχι μόνο. Ενώ ότι έχει και άλλες χαρές που δεν φαίνονται στην κάμερα. Τι ωραία.